Η παραβολή του ποιμένα και των προβάτων. Ο Χριστός είπε: «Σας διαβεβαιώνω ότι εκείνος που δεν μπαίνει στη μάντρα με τα πρόβατα από την πόρτα, αλλά ανεβαίνει και πηδά από άλλο μέρος για να μην τον αντιληφθούν, είναι κλέφτης και ληστής». Ουσιαστικά εδώ μιλάμε για εκείνον που γίνεται ποιμένας των ανθρώπων ανάξια και παράνομα, εκείνος δηλαδή που καταντάει ιερόσυλος και εκμεταλλευτής των πιστών της Εκκλησίας. Και συνεχίζει ο Κύριος: «Εκείνος όμως που μπαίνει φανερά από την πόρτα είναι ο πραγματικός ποιμένας των προβάτων. Σε αυτόν ο θυρωρός ανοίγει την πόρτα, τα πρόβατα ακούνε και γνωρίζουν τη φωνή του. Και αυτός καλεί τα πρόβατα το καθένα με το όνομά του και τα βγάζει για βοσκή. Και όταν βγάλει τα πρόβατά του από την μάντρα, πηγαίνει μπροστά από αυτά και τα πρόβατα τον ακολουθούν, διότι γνωρίζουν τη φωνή του. Τον ξένο όμως δεν θα τον ακολουθήσουν, αλλά θα φύγουν από αυτόν, διότι δεν αναγνωρίζουν τη φωνή των ξένων. Εμένα όμως, τον πραγματικό και στοργικό ποιμένα, με γνωρίζουν. Μπορούν και με αναγνωρίζουν και με ακολουθούν τα πρόβατα». Το έλεγε και το ξανάλεγε αυτό ο Κύριος, για να το εμπεδώσουν καλά όσοι τον άκουγαν. Το είπε ιδίως για τους Ιουδαίους, που έπρεπε να καταλάβουν ότι ο Ιησούς Χριστός, που ήταν ανάμεσά τους, ήταν αυτός που περίμεναν, για να τους οδηγήσει με ασφάλεια στη Βασιλεία του Θεού. Αυτόν έπρεπε να ακολουθούν πιστά. Αλλά το είπε επίσης και για όσους στο πέρασμα των αιώνων θα πίστευαν σε αυτόν που δεν θα ήταν Ιουδαίοι. «Έχω κι άλλα πρόβατα», είπε στη συνέχεια, λογικά πρόβατα, ανθρώπους που είναι από άλλη φυλή, από άλλα έθνη, και σε αυτά πρέπει να γίνω οδηγός και να το οδηγήσω κι αυτά στη Βασιλεία του Θεού. Και όσοι πιστέψουν σε μένα θα γίνουν μία ποίμνη με έναν ποιμένα. Επομένως, ο καλός ποιμένας είναι ο ίδιος ο Χριστός. Τα πρόβατα είναι ο κάθε άνθρωπος σε οποιαδήποτε φυλή και να ανήκει, που πιστεύει στο Χριστό. Όλοι οι πιστοί αποτελούν την ποίμνη, την Εκκλησία του Χριστού, και ο Χριστός φροντίζει τον κάθε πιστό ξεχωριστά με πολλή φροντίδα και δίνει τον εαυτό του για κάθε πιστό μέσω του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας. Γράψε μας το όνομα ή τα ονόματα όσων συμμετείχατε στο ημερολόγιο, καθώς και την πλήρη ταχυδρομική σας διεύθυνση, μαζί με ένα τηλέφωνο επικοινωνίας για να σας στείλουμε ένα δώρο. Σας ευχαριστούμε πολύ που συμμετείχατε για ακόμα μία χρονιά. Αύριο θα είναι το τελευταίο μας βίντεο. Με το καλό να γιορτάσουμε τα Χριστούγεννα.